είναι, δεν ξέρω ποιοι το ξέρουν να πούμε, είναι το χωριό που γεννήσε ο Χαλεπάς, ο Λίτρας, ο Φιλιππότης, ο προπαππούς μου ο Καπαριάς, πάρα πολλοί καλλιτέχνες να πούμε, και Μαρμαράδες, οι Λίτες, οι οποίοι αφήσαν ιστορία και έργα σε όλη την Ελλάδα και έξω από την Ελλάδα, στη Σμύρνη, στη Ρουμανία είχαν δουλέψει πάρα πολύ, στην Αλεξάνδρεια, όλοι αυτοί οι άνθρωποι αφήσαν εδώ παρακαταθήσεις στο χωριό μας. Νεότερους, Μαρμαράδες, οι οποίοι κατ' επέκταση θέλουν τα εργαλεία τους. Λοιπόν, αυτή η ανάγκη γέννησε και το μαγαζί αυτό, τη δουλειά αυτή, τις βαφές και όλα αυτά να πούμε, εξελιχθήκαν με τον χρόνο. Μόνο να φανταστείτε ότι πριν τον πόλεμο και μετά τον πόλεμο να πούμε, δουλεύαν 4-5 λατομεία που απασχολούσαν γύρω στα 200 άτομα. Όλα αυτά τα λατομεία τότε γίνανε και τα μάρμαρα πελεκυμένα. Χρειαζόταν εργαλεία. Έφυγε Μπορβακώστος με τα πόδια και πήγαινε τα πρωτοβόλτα όλα τα λατομεία ένα-ένα, τους έφυγε τα βελόνια και μετά με τα πόδια νύχτα να πούμε στο χωριό. Υπήρχαν εδώ πέρα μαμαράδες, καλλιτέχνες μεγάλοι να πούμε, γενεταίοι, ξέρω εγώ πάρα πολλοί να πούμε, οι οποίοι από τον Μπορβακώστας θα ξέρω καλύτερα εκείνος να πούμε άνθρωπος που τους έζησε και όλους, οι οποίοι είχαν και 2-3 μαγαζιά. Υποκατάστημα είχαν μαγαζί εδώ, εργαστήριο εδώ, εργαστήριο στη Σμύρνη, εργαστήριο στη Κωνσταντζα, στη Ρουμανία, και ο καθένας δηλαδή έφερνε την πείρα του εδώ και τον τρόπο του και εργαλεία πολλά αλλιώτικα να πούμε τα οποία δεν τα είχαμε, και αυτή όλη η πείρα έχει μαζευτεί εδώ στο χωριό μας. Βλέπεις τώρα φιλοθέοι όλοι πάνω στο, πώς το λένε, στους Μαλούς, Αγιγόνους που είναι, οι Μαρμαράδες είναι εδώ τόποι, ή από το πύργο Γάνη, ή από τα Ιστέρια. Υπάρχει δηλαδή ένα πολύ δυναμικό, πάρα πολύ δυναμικό, το οποίο δουλεύει όπως δουλεύαν και οι παππούδες τους, οι πατεράδες τους, οι παππούδες τους. Είναι μια δουλειά η οποία βαστά χρόνια να πούμε και θα βαστά όπως δείχνει τώρα το πράγμα.